σημαντικό θέμα για το Δήμο Μεσαπίων που υπάρχει τέτοια έκταση από παραπληροφόρηση και καλλιέργεια ορισμένων ανθρώπων που ήρθαν εδώ πέρα, κάτι επίκουροι καθηγητές του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, κάτι Ζαμπετάκηδες, κάτι παπάδες που παίρνουν και βραβεία. Δεδομένη της διαπιστωμένης και τεκμηριωμένης πλέον ρύπασης του υδροφόρου. Πού είναι τεκμηριωμένη η ρύπαση του υδροφόρου ορίζοντα? Ποιος το λέει αυτό το πράγμα? Ποιος να μας έδει τα στοιχεία από πού? Τις αποδείξεις. Ποια είναι τα στοιχεία που λέει? Μια ερώτηση, αφού έχουμε ονόματα και ξέρουμε ποιοι είναι αυτοί. Γιατί δεν κάνουμε μηνύσεις. Δεδομένης διαπιστωμένης τεκμηριωμένης πλέον ρύπαση του υδροφόρου. Συμφωνεί η Επιτροπή. Η Τριανδρία που έχει πάει να κάψει τα μεσάπια για δεν ξέρω για τι συμφέροντα, για κάτι δηληστήρια μιλάνε τώρα πλέον. Δεν ξέρω τι δηληστήρια είναι αυτά και τα μηχανήματα είναι Siemens. Δεν ξέρω, δεν λέω τίποτε. Απλώς ακούγεται. Απλώς ακούγεται, θέλουν δηληστήρια τώρα. Δηληστήρια τώρα. Αλλά δεν λέμε τίποτε. Οι τρεις αυτοί που περιφερόντουσαν εδώ μέσα. Στη Μεσαπία. Αυτοί οι τρεις. Ένας Ζαμπετάκης, ένας Πατέλογλου και ένας παπάς έχει κάψει τα ενόφυτα. Τέλος πάντων. Είναι λαϊκισμός. Αυτοί οι τρεις προχωράνε στον ασωπό για την καλύτερη ποιότητα του κόσμου, ζωής. Για τα παιδιά σας, όχι για μας. Εμείς να ξεπατωθούμε όλοι. Τα παιδιά μας δεν τίποτε, δεν παθαίνεις τίποτε. Τραβέστηκε ο Παπαγιάννης για τα παιδιά μας. Το παπά να μας δώσει. Το δικαστήριο τι θα περιμένει τον παπά να μας δώσει. Και στα παιδιά σας. Δεν περιμένει τον παπά να μας δώσει. Για τις περιμένει τον παπά να μας δώσει. Σας ξέρουμε πλέον. Αποκαλυφθήκατε. Δηλαδή. Αποκαλύπτει στα νέα ο πρόεδρος της Παραδοτικής Οργάνωσης ΓΕΑ Νίκος Κασάντρας στις 7 Δεκεμβρίου του 2008 εντόπισε περίπου 300 τόνους αποβλήτων σε σακιά στο δάσος της Τριάδας. Έχουν χρώμιο, κάδμιο και άλλα βαρέα μέταλλα και σύμφωνα με τα έγγραφά της. Αυτά τα 300 τόνους. Τα 300 τόνους αυτά που εντόπισε ο κύριος Κασάντρας στην Τριάδα. Κύριε Κόκκινε, κύριε πρόεδρε της Τριάδος. Αυτά υπάρχουν αυτά. Ο πρόεδρος της Τριάδος είναι εδώ. Πού είναι αυτά που καταγγέλει ο κύριος Κασάντρας? Πού υπάρχει πρόβλημα? Άσε με να τελειώσω, κάνεις λάθος, θα εκτεθείς. Λοιπόν, εγώ θα εκτεθώ. Ή δεν αποδεχόμαστε το πρόβλημα, κύριε Δήμαρχε. Δεν το αποδέχομαι γιατί δεν υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχουν αναλύσεις αναλυτικές μία. Και το ολικό χρώμιο είναι ανιχνεύσιμο. Υπάρχουν αναλύσεις αναλυτικές μία. Και το ολικό χρώμιο είναι ανιχνεύσιμο. Αλλά εκείνο το οποίο θέλω να θέσω υπόψη σας είναι το εξής. Στην περιοχή της Λάρκο, γιατί είναι στοχοποιημένη και αυτή η ιστορία Λάρκο, για πολιτικούς λόγους, έτσι, για πολιτικούς λόγους, το καθαρότερο νερό από τα δείγματα που έχουν προκύψει από την περιοχή προέρχεται από την λιμνοδεξαμενή που έχει δημιουργηθεί από την αποκάλυψη από τη Λάρκο. Αυτή. Η πρόταση του Δημάρχου που λέει να μηνύσουμε όλους όσους έχουν βγάλει δημοσιεύματα, έντυπος τύπος, τηλεοπτικός τύπος για το νερό. Και επιπλέον μηνύσεις σ' όσους ρυθμούν το Δήμο. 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 Και αγωγές προσωπικές, αγωγές προσωπικές, αγωγές προσωπικές, αγωγές προσωπικές, αγωγές προσωπικές. Και μας κάνατε ένα κεφάλι καλέ και δεν μας είπατε τι θα θέλατε τα φίλτρα που δεν υπάρχει πρόβλημα και όλα αυτά. Με το έχουν πει αγωγές, αγωγές. Και επιπλέον μηνύσεις σ' όσους ρυθμούν το Δήμο. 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 Επιπλέον μηνύσεις σ' όσους ρυθμούν το Δήμο.